Τα τελευταία χρόνια οι ασθενείς αναζητούν όλο και περισσότερο κάτι πιο ελάχιστα επεμβατικό. Στόχος μας ήταν το ελάχιστα επεμβατικό να μην είναι απλά ένας όρος, αλλά να γίνει πράξη. Γιατί όλοι θέλουν λιγότερο πόνο, ταχύτερη ανάρρωση και λιγότερη παραμονή στο νοσοκομείο. Στο κέντρο μας προσπαθήσαμε να εφαρμόσουμε και να βελτιώσουμε συστηματικά και με ασφάλεια τη μέθοδο της χειρουργικής πάλουσας καρδιάς. Όλα αυτά τα χρόνια η χειρουργική των στεφανίων αγκίων εξελίσσεται. Παρ' όλα αυτά, παραμένει υψηλό ποσοστό επιπλοκών κατά τη διάρκεια της επέμβασης αυτής, που οφείλονται κυρίως στη χρήση της μηχανής εξωματικής κυκλοφορίας. Αποφεύγοντας τη μηχανή εξωματικής κυκλοφορίας, μπορούμε να απαλλαγούμε από το μεγαλύτερο ποσοστό αυτών των επιπλοκών, διατηρώντας τη φυσιολογική λειτουργία της καρδιάς. Στο κέντρο μας δεν κάναμε κάτι καινούριο, απλώς προσπαθήσαμε να εφαρμόσουμε και να βελτιώσουμε συστηματικά και με ασφάλεια τη μέθοδο της χειρουργικής πάλουσας καρδιάς. Στόχος μας ήταν το ελάχιστα επεμβατικό να μην είναι απλά ένας όρος, αλλά να γίνει πράξη. Τα τελευταία χρόνια οι ασθενείς αναζητούν όλο και περισσότερο κάτι πιο ελάχιστα επεμβατικό και το μυαλό τους συνήθως πηγαίνει μόνο στο μήκος της τομής. Αυτό είναι απόλυτα κατανοητό, γιατί όλοι θέλουν λιγότερο πόνο, ταχύτερη ανάρρωση και λιγότερη παραμονή στο νοσοκομείο. Πιθανόν να παρασύρονται από την εξέλιξη που υπάρχει και πραγματικά είναι μεγάλη στη χειρουργική των βαλβίδων, όπου πλέον γίνονται οι περισσότερες επεμβάσεις μέσω μικρής τομής στο πλάγιο θωρακικό τείχομα. Εκεί είναι η ίδια επέμβαση με εξωσωματική, είτε με μεγάλη στερνοτομή, είτε με μια μικρή τομή στο πλάι. Είναι όμως η ίδια επέμβαση και σίγουρα το να γίνεται με μικρότερη τομή και με την βοήθεια του ενδοσκοπείου, που είναι ένα μηχάνημα που μεγαλώνει, μεγενθύνει το χώρο που επεμβαίνουμε, μπορούν να γίνουν με πλήρη ασφάλεια και μάλιστα τώρα έχουν αντικαταστήσει πλήρως τις επεμβάσεις με στενοτομή στις βαλβίδες. Στα στεφανιαία αγκία, από τη στιγμή που μπορούμε, μη χρησιμοποιώντας τη μηχανή εξωματικής κυκλοφορίας, να αποφύγουμε τις επιπλοκές και να επέμβουμε ελάχιστα στην καρδιά, δεν έχει σημασία τόσο πολύ το μήκος της τομής, αλλά ο τρόπος που γίνεται. Στο bypass, μέσα από μικρή τομή, δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το ενδοσκόπιο. Το ενδοσκόπιο χρησιμοποιείται μόνο για την παρασκευή των μοσχευμάτων. Στην αναστόμωση όμως, που γίνεται με άμεση όραση, δεν είναι τόσο μεγάλη η ακρίβεια από τη στιγμή που γίνεται από μια πολύ μικρή τομή για όλα τα αγκία που υπάρχουν σε όλες τις πλευρές της καρδιάς. Επίσης, ο χρόνος που χρειάζεται για μια επέμβαση μέσα από μικρή τομή είναι πολύ μεγαλύτερος, κατά 2 με 3 ώρες από την επέμβαση με πάλουσα καρδιά. Σε περιπτώσεις επιπλοκών είναι δύσκολο να διορθωθούν μέσα από μικρές τομές και χρειάζεται άμεση στερνοτομή, που καταλαβαίνετε ότι σε αυτές τις επίγουσες καταστάσεις μπορεί να είναι και καταστροφική. Άρα στη στεφανιαία παράκαμψη δεν έχει τόσο σημασία το μήκος της τομής, αλλά αν μπορούμε να κάνουμε με ακρίβεια και αποτελεσματικά την αποκατάσταση της ροής των αγκίων στα στεφανιαία. Πρώτα χρειάζεται μια εξειδικευμένη χειρουργική ομάδα που να ασχολείται μόνο με αυτή την χειρουργική. Δεύτερον, είναι σημαντική η εμπειρία του αναισθησιολόγου, γιατί στη συγκεκριμένη επέμβαση είναι σημαντικό να διατηρεί καθ' όλη τη διάρκεια της επέμβασης ο αναισθησιολόγος αιμοδυναμικά σταθερό τον ασθενή. Και τρίτον, ακολουθούμε σαφή πρωτόκολλα πριν και μετά το χειρουργείο για τη μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα της επέμβασης. Χάρη στα χρόνια εμπειρίας, στα δύσκολα περιστατικά με υψηλό χειρουργικό κίνδυνο, καταφέραμε και οργανώσαμε στο Ιατρικό Κέντρο Αθηνών ένα οργανωμένο, εξειδικευμένο κέντρο χειρουργικής πάλουσας καρδιάς. Το κέντρο προσφέρει οργανωμένο σύστημα φροντίδας και μπορούμε να χρησιμοποιούμε αρτηριακά μοσχεύματα και προσπαθούμε να μην κάνουμε χειρισμούς στην αορτή. Αυτό μεταφράζεται στην πράξη σε άμεση αποσωλήνωση του ασθενού στη μονάδα αττικής θεραπείας, λιγότερη παραμονή στη μονάδα αλλά και στο νοσοκομείο, ταχύτερη ανάρρωση, γρηγορότερη κινητοποίηση, λιγότερες επιπλοκές και λιγότερη ανάγκη για μετάγγιση αίματος. Υπάρχουν όμως και ασθενείς που ευνοούνται ιδιαίτερα από τη μέθοδο αυτή. Είναι ασθενείς πάνω από 75 ετών, ασθενείς με καρδιακή ανεπάρκεια, με νεφρική ανεπάρκεια, πνευμονοπάθεια, γυναίκες, διαβητικοί,
με περιφερειακή αγκιοπάθεια, με αθυρωματική αορτή και υπό αντιαιμοπεταλιακή αγωγή. Στόχος μας είναι να κάνουμε το bypass περισσότερο ασφαλές, με λιγότερες επιπλοκές, με μεγαλύτερη ακρίβεια ώστε να έχουμε καλύτερα μακροχρόνια αποτελέσματα.